Αγγέλα είναι γνωστή πια στην πόλη της Λάρνακας για τις αδιάκοπες βόλτες της, τα τρία παπαγαλάκια της τα οποία αποτελούν τη μοναδική συντροφιά της, αλλά και την επιλογή της να μένει έξω στους δρόμους, χειμώνα-καλοκαίρι. Εμείς συναντήσαμε την κυρία Αγγέλα και γεμάτη προθυμία μας άνοιξε την καρδιά της και μας μίλησε για τη ζωή της, τις δυσκολίες που πέρασε και το λόγο που εδώ και μερικά χρόνια επιλέγει να μένει στα παγκάκια της περιοχής, παρά τα 92 της χρόνια και τα διάφορα προβλήματα υγείας που αντιμετωπίζει. Έπεφτα και χαμέ στην πόρτα μου. Εν τω μεταξύ, σηκώστηκα έναν πρωί να πάω στον Άι Λάζαρο. Όταν γύρισα και πήγα στον Άι Λάζαρο και γύρισα, στα τσίβρα το καναπούι είναι ευκαρμένο και τα ρούχα μου κόψα λάσπη. Εφώναζα, έκαμε. Ευρέχηκε ο και μου ένα μπαπλωματούι κατασχισμένο και πέφτα και χαμέ. Μετά ευρέχηνε έναν που ονομάζεται έδωκε μου και ο πατανίες και σκεπάζει μου, μια που κάτω και μια που πάνω. Κυρία Αγγέλα, γιατί πέφτετε έξω από την πόρτα σας και όχι μέσα στο σπίτι? Έχω πρόβλημα με την καρδία μου και πίνω χάπια του γιατρού. Είναι που ήταν να κάνω, πού ήταν να πάω. Και χαμέ που μου γιούτα. Όσο έχω πρόβλημα με την καρδία μου, φοβούμαι να πέσω μες στο σπίτι μου. Πρέπει να έχω έναν πρόσωπο να πέφτουμε και χαμέ. Έστω γέρος, έστω κοτζάκαρι. Τουλάχιστον έχω έναν μπλάμα στην τροφιά. Ήταν κάτι κοπέλες της στέγης. Και βάλαμε μέσα στο αυτοκίνητο και φέραμε στη σκάλα. Πάχαμε στη στέγη. Δεν μου καλό άρεσε. Δεν μου καλό άρεσε κόρη. Βάλαμε με μια γυναίκα μου ψυχομάχη. Αλλά ρε, τούτοι είναι να πεθάνει, λέω, να με δάχαμε να πέφτω. Σηκώστηκα τη νύχτα και έπιαχα το μαξιλάρι και τις πατανίες και έπιασα μες στη σάλα. Έπιασα μες στη σάλα. Τώρα, σηκώστηκε η γυναίκα, ήρθε. Να μπω, λάδι σου είναι πιο το χαμηλό σου. Θα σε βάλω με μια άλλη, λέει. Έβαλε με μια μπασά. Έλος πάντο, έπιασα τη νύχτα μαζί μου. Τι είναι η πασά, έχει στο νόμο κράντη τσέντα νέτη. Και πήγαινε μια τσέντα, λαλό σκιά. Μόνο τα κράτησε τσέντα λαό της. Βάρτη λαό της και άμεσα την καρκολού σου. Ή μες τα αρμάρι σου λαό της. Όχι κόρη μου, η τσέντα τούτη κρατώ τη λαλή μου. Είναι εσύ να φύγω πάνω μου. Σηκώστηκε η γυναίκα και πήγε στο μέρος. Σηκώστηκα κι εγώ πήγε και βάτσα η πόρτα. Λαλό της κιά, είσαι καλά. Λαλή μου είμαι καλά κόρη μου. Ήρθα μπήκα μέσα στην κάμαρη και έπιασα. Ήρθε η γυναίκα, έπιασα. Μάνα μου και έκοψε κάτι λοχαρκές. Κάτι λοχαρκές. Α, μάνα μου, λαλό. Γκαμίλες που έχω μέλλον. Εσηκώστηκα, έτσι στο λόγο μου εσηκώστηκα. Έπιαχα. Και άνοιξα την πόρτα. Έκλεισα τη σιγά σιγά. Και έφυγα που το Παναχύρι. Και έφυγα. Ήρθα έστω μου. Άνοιξα την πόρτα, έμπηκα έσω, έβαλα κάτι μαξίλα ρούκια και άμε στην πόρτα μου και έπαιζα. Ούτε ήρθε κανένας να μου πει «Μαν τα φύγες πω μες στη στέγη». Γιατί έφυγες, ποιος ο λόγος. Τίποτες, δεν επάθησε κανένας. Πώς καταλήξετε σε γίνον το παγκάκι? Εφύγετε από το σπίτι σας και πήγες στο παγκάκι? Ναι, έφυγα και πήγα μέσα στο εκεί μου πας στον καραβέ και ήρθε ένας, δεν ξέρω ποιος είναι, ήρθε ένας και ζήσε μου νίκιο.
Λαλό, δεν να αποφελείτε, λέω. Λαλή μου πρέπει να πληρώνει τζάμε που πέφτει, λαλή μου. Λαλό, τώρα πέφτει. Μα εγκαναπέ. Εν τζεν καρκόλα, λαλό, και να πληρώνω νοικείο. Γιατί είστε τελάω του, λαλή μου, λέω, ενίκειο, λαλή μου. Εντάξει. Έτσι κόστηκα και πήγα από κάτω από την υπεραρία. Είχε καλά που είναι τζάμε και πέφτει. Έβαλα τα ρούχα μου τζάμε και πέφτει. Ήρθε τούτος του ημαρχή, δεν ξέρω ποιος είναι, α. Δεν ξέρω ποιος είναι. Είναι από εκείνους που μου σωρέψαν τα ρούχα που τζάμε στην πόρτα. Εσόρεψαν τα, έφυγε. Πάω τσελιώνει, χωρώ, με καναπούιν έχει, με ρούχα έχει, με τίποτε. Ευκάλαν τα ούλα και φύγασαι. Να σου ήε το που φκένε από μέσα του. Να πω, λαλί μου. Λαλό του, κοίτα, εσωρέψαν τα ούλα. Ακού να σου πω, λαλί μου, να πάει μες στην τζαμή να πιευθεί, λαλί μου. Είναι μες στην τζαμή να πιευθεί, λαλί μου. Λαλό του, εγώ με έναν τρόπο, λαλό του, γιατί είμαι Τουρκούα, τσάρα πουα. Όπου θέλεις, πιένε, λαλί μου. Να μες τις περαγίες, δεν θα πέφτει, λαλί μου. Ούτε πας τα καραπούκια θα πέφτει, λαλί μου. Για πού να πέφτει, λαλό του. Να πάει σε αυτό σου. Έτσι όμως δεν μπορώ να πάω λαό του γιατί έχω πρόβλημα λαό του. Γιατί με κιόχνετε λαό του. Πού να πάω μια γυναίκα λαό του. Στραβή γυναίκα λαό του. Πού να πάω λαό του. Δεν με ενδιαφέρει λαό μου. Όπου θέλεις πιένε λαό μου. Και έφυγε. Ήρθα και γιώνει και ρώτησα τον Χότσα. Λαό του Χότσα έχω ένα πρόβλημα λαό του. Θέλω να έρθω τα χαμέ λαό του να πέφτω. Έλα λαό μου. Και ο άνθρωπος ήρθε και φέρε μου καρκολούνε, φέρε μου και πέφτα τα χάμε. Μετά ο άνθρωπος έπιανε την καρκολού. Κάποιος δικός του χρειάστηκε να πέφτει και έπιανε την καρκολού του. Βάλω γιο γιντά ασέλωτε ούλα, γιντά χαρκιά ούλα και στρώνω τα χάμε και πέφτω. Περνάτε ωραία, κυρία Αγγέλα. Είναι μου να κάνω. Παίρνω. Έβαλα τον πάνω τον Χότσα να πει όπου τα χάμε. Όπου θέλεις πίνε, λάλη μου ο Χότσας. Εν δεν ξέρε ελληνικά. Είχε έναν άνθρωπο να χάμε και λάλε τούτα και λάλε μου τα. Λάδω, μα πού να πάω, λάω του. Πού να πάω. Να πέφτω, λάω του. Έξω, μέσα στον δρόμο, πού να πάω, λάω του. Να πέφτω πάνω στα καναπού και να τα βγάλει ούλα. Κοινός που τα έφκαλεν τα άλλα λαό του. Λέει μου, είναι μου να σου κάνω λαό. Να του τα πω λαό. Είπεν τούτα του Χότσα. Έλα λέει, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Άι στην τσάχαμε λαό του, να πέφτει λαό του. Εν και νοχλάμε λαό του. Είπεν το άνθρωπος. Άι στην τσάχαμε να πέφτει λαό του. Και εγκρίμα λαό του που να πάει λαό του. Και έφυγε με ο Χότσας τσάχαμε. Έβαλε μου και κουρτίνα. Για να μην με χωρούσει μου τον δρόμο που παίρνω. Πόσον καιρό είναι που μείνεις και τη δάμε? Να έχει 1,5 μήνα. Που το σπίτι σας πριν πόσα χρόνια φύγετε? Ούντα να έχει 5 χρόνια. Να έχει 5 χρόνια που φύγε. Πάτε όμως σπίτι σας έτσι ένα γύρο. Δεν μπορώ κόρη να πάω κόρη, δεν μπορώ. Έπια μια ημέρα για να το καθαρίσω και δεν μπορέσω. Κάθε μέρα, πώς περνά η μέρα? Περνώ με τον τα πουλούκια και γυρίζω όλη η μέρα τη σκάλα. Παρπατητή. Παρπατητή. Είναι μου να κάνω. Παρπατητή. Έχω πρόβλημα. Έχω πρόβλημα με τα πόκια μου, με την καρδία μου, με τα μάτια μου. Έχω πρόβλημα και δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Παρπατώ λίγο. Δουν τα πόθια μου. Ήταν έτσι ολόμαυρα. Τα παπαγαλούθια πού τα ήβρες? Εγόρασα τα. Πού βρίσκεις λεφτά? Το ένα, τούν το μυαλό, είχα έναν άλλο που γόρασα και τσίλησε μου τον αυτοκίνητο. Επία, έδωκα 50 ευρώ και πια τον τούτο. Τον Ανδρέα. Ναι.
Έμαχα το μικρό. Τούτο ήταν και μωρού, είναι έμαχα το. Ανδρέα μου, να πάει περίπατο. Ανδρέα, α το μπρο. Να κάνουμε το κύπελο. Ουριτό. Ουριτό, δώσ' το ράμουρα. Να πιάει το κύπελο. Έπια και έπια την άλλη. Έπια την κοκούλα μου. Τούν την μαϊμούνα. Ναι, του ένα είναι την μαϊμούνα. Έτσι. Έπια την τούτη. Και φωνάζω της τώρα. Κοκούλα, κοκούλα. Τώρα λέω του ανθρώπου έχω και κοκούλες. Είναι και τούτε κοκούλα λέω του. Όχι, είναι κοκούλα λέει μου τούτη. Κάτω Γιώργο λέει μου. Λέω του γιατί. Ένα αρσινικό δηλαδή. Έλα ρε Γιώργο. Έκαναν τον Γιώργο τούτο. Ένα αρσινικός. Γιώργο. Χωρίς τον τώρα να πούνε να μου κάνει. Γιώργο. Θέλω να φιλί με το μέλι. Να μου δώκεις. Ναι, θέλω άλλο να φιλί με το ζάχαρη. Να μου δώκεις. Χα, τέλος. Δεν λέω του να φύψει. Γιώργο. Θέλω και να με το μέλι, να μου το δώσεις και τούτον το καλό, ναι, ναι. Ναι, είναι η συντροφιά μου που το κάνω. Είναι ο Γιώργος μου το κάνω. Είμαι το 35 γέννημα, 15 του Γενάρη. Εδουλεύκετε παλιά. Εδούλευκα εις τα χτίσματα. Κουαλόν πυλό, τσούφλα, καθάριζα τις κάμαρες. Τα ούσα από πάτου, σούλα. Δυσκολευτήκετε στη ζωή σου. Ναι. Όμως, να σου πω ένα πράγμα. Εγώ δεν αρνιούμαι, ο Θεός ξέρει τα. Ήμουν χαρτωμένη. Και ο χαρτωμένος μου έβγαλε με μέσα στο καπαρέ. Και από εκείνον τον καιρό, επόφια εγώ ίδια. Επόφια, ήβρα έναν άνθρωπο, το οποίο τράβησε με από μέσα. Η ζωή μου, ήταν μέσα στη ζωή μου. Και πήρε με μαζί του στα χτίσματα. Λαλή μου, αντέχεις εις τα χτίσματα. Αντέχω, λέω του. Σίγουρα, λαλή μου, ναι. Και έχω άλλον πυλόν, έχω άλλον τούφλα. Έμεινα στα χτίσματα μέχρι ώστε και πια τη σύνταξη. Όμως το κοπέλι Τζίνο ήταν νέος. Εγώ ήμουν μεγάλη. Ήταν νέος. Δεν μπορώ να του κόψω, να τον εστερήσω, να πούμε την ευτυχία του. Έφυγα τον και πήγαινε και χαρτώθηκε. Και παντρεύτηκε. Θα σηκώνουμε η ώρα 7, 8, 9, 10. Έφτω τα χαμάζι μου, έμεν οχλούσιν κόρ, τίποτε σκαχόν. Μόνο ο Χότσας, έχω του διαταΐ, λέω του, άμα δεις, ως η ώρα 12, μια, και σήκως το λαό του, έλα κούσπα με λαό του, μπορεί να πιχάνω λαό του. Πάω στον Άι Λάζαρο, πάω στη Φανερωμένη, παρπατητή με τα βουλούκια μου. Φαΐ, γοράζω κάτι σαρμούκια μικρά. Ανοίω ένα σαρμούι και τρώω. Δεν το φάει το πολύ κόρη. Δεν το πολύ τρώω. Δεν πολύ τρώω. Δεν ξέρω, δεν έχω όρεξη να πάω. Πιάνετε σύνταξη, κυρία Αγγέλα. Έπιανα 850. Τώρα πιάνω 300. Διότι σε 100 νίκιο, μην ίσχουμε 200. Παίρνω. Έστω και μην ίσχω. Με νερό, έκοψα μου και το νερό και το ρέμα μου όλα. Γιατί δεν μην ίσχω και μέσα. Τώρα αν μην ίσχω, θα να πάω να τα πληρώσω. Να τα βάλω. Δεν έχω κανένα παράπονο από κανένα. Που κανένα. Το μόνο πράγμα το παράπονο μου είναι που το σπίτι. Πάντε βάλουν μου κόρη, όχι μπουκάλες, όχι ποσκούπια. Τι ας μου τα κάνουμε στην πόρτα κόρη. Όχι από τούν το σύρμανε βάλα μου μέσα στην τρύπα της κλειονιάς.
και έβαλα το κλίντζεν οι άνοι. Και ήρθε ο αφεντής και έβαλε ένα πράγμα και έκανε μου το. Τρώω, δόξα στο Θεός. Είμαι καλά. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Διού μου ριάλια τα πουλιά μου και τρώω. Κυρία Αγγέλα, ο κόσμος που περνά και βλέπει σας στα καναπούθκια, τι σας λάλλει? Δεν θα μου να πούν κόσμο, δεν λάλλουν τίποτε. Έχει πολλούς δηλαδή, πάρα πολλούς που μου διούν και ριάλια. Διού μου ριάλια. Και αντρέπουμε να τα πιάω. Αντρέπουμε. Διούν τους ένα σελήνι, 5 γρόσια, ο γράν το φαΐ να τρώσει. Τρώω και όπον λόγω τους. Επία και είναι η Καχατσίν. Και πια 37 φορές εις τα χώματα του. Και θέλω να πω άλλη μια στράτα. Έμπορα. Έχω πρόβλημα με τα μάτια μου και έμπορα. Όσο και αν η ίδια η κυρία Αγγέλα δεν εκφράζει κανένα παράπονο από τη ζωή, η κοινωνία οφείλει να είναι δίπλα σε αυτά τα άτομα της τρίτης ηλικίας και όχι μόνο, και με οποιονδήποτε τρόπο να διαχειριστούν όλα αυτά τα προβλήματα που προκύπτουν λόγω έλλειψης κοινωνικών δομών. Η κυρία Αγγέλα, για κάθε κυρία Αγγέλα, αναδεικνύει τις ελλείψεις μιας κοινωνίας, τις δομές. Και σε τοπική αυτοδιοίκηση, όπως είναι ο Δήμος Λάρνακας, αλλά και κυρίως σε κυβερνητικές κρατικές δομές, οι οποίες θα πρέπει να υπάρχουν για τέτοιου είδους ανθρώπους. Η κυρία Αγγέλα αποτελεί ένα από αυτά τα παραδείγματα, που ο φόβος του θανάτου και η μοναξιά την ανάγκασαν να εγκαταλείψει το σπίτι της, να ξημεροβραδιάζεται στους δρόμους του κέντρου και να κοιμάται σε δημόσιους χώρους. Και η κοινωνία του σήμερα είναι ακόμη ανήμπορη να βοηθήσει.